Ένας θα πάρει. Μπορεί. Έριξε έναν. Ένας είναι μπροστά μου ακριβώς. Τρέχω μπροστά σε ένα άλλο. Κάμω το flashbang. Φάγε ένα 700 και έζησε ρε. Τον πάνω, έριξα, πάλι. τον έριξα νομίζω. Γάμο Τον το νομίζω Θεό τον του. έριξα. Το σηκώνω, το Τον σηκώνω. σκριβώνει και πάλι. Μπράβο Μίτσο. Μαλάκα είναι πολύ κακή. Έρχονται τα μπαλάκια πρόσεχε. Αχ, νόμιζα να τον πιάσω. Σε μια φάση από ήμουν πίσω. έτοιμος να Αλέκο πω να γύρω πω να τους και κάνουμε εγώ. σάντουιτς. Δεν με βλέπουνε. Έχουμε και από πίσω μας, Άλεξ. Έχουμε Έχουμε και από πίσω μας. Πουτάνας γίνεται. Όχι. Άλεξ, πουσάρω πάνω του μπρο. Πουσάρω προς τον Θωμά. Τους γαμίσαμε. Σάντουιτς έγιναν. Get wrecked. Ένας πουσάρει μπροστά στο φορτηγό. Πάμε, πού σου αρέσει. Чё сказал, редиска? Τρεις είναι ρε μαλάκα. Πάρει. Ο ένας παίζει full κόκκινο, ένας παίζει full κόκκινο και άλλος είναι με το life. Αλέκο πρέπει να τους πουσάρουμε τον τους. How he hit me behind us. Θα βγουνε ξανά ρε μαλακά. Εδώ είναι το safe house. Έτσι αφήνουμε λίγο κάτω στα 4 να βασανιστούν. Όχι. Θέλω να ανεβαίνει τα rank. Γαμό. Όπου να είναι φίλοι πολύ. Έλα εντάξει τώρα, αυτό και δεν μου το Τον έριξα, τον έριξα. Το σηκώνουνε ρε μαλάκα, οι απίστευτοι. Στον Αλέκο πουσάρουνε. Σε εμάς πουσάρουν μετά. Ας τον να πουσάρουν πιο μέσα, έχω τον αφρό έτοιμο. Έλα ρε μαλάκα πια, με έχεις προτάσει πολλές φορές να είμαι σήμερα. Μπορεί να μας φλανκάρουν προσέχει. Έφαγα στα υπεριά, πάλι καλά έζησα. Έριξα έναν. Όχι. Έριξα δεύτερον. Πρέπει να πάρω άργο. Και τώρα θα πεθάνουμε. Αλέκο, τρέχα πιο πίσω. Θα κρατήσει ο Μίτσος. Έλα το μας, φίλε, την έβαλε στην δρόψη. Ναι φίλε. Για λέγε. Με το ζόρι φίλε, με το ζόρι. Ναι, σου είπα θα... Ίσα ίσα είναι, σου είπα. Με το ζόρι κουμπώσε. Αλλά είναι αθόρυβη και έχει φοβερές θερμοκρασίες. Εντάξει, έχω πάθει σοκ. Είναι, δεν σου είπα, αυτή ξεφεύγει από τα φρουφρού και αρώματα αρώματα φάγανε. και Τι κηδεία φάγανε! Αχ μαλάκα. φάγανε! Τι Άξιζε και κάθε ευρώ αφού χώρεσε. Ο ένας παίζει με τη μαλακία το τέτοιο ρε μαλακά, τα φόπλα κάνουν. Σε πουσάρουν. Μπράβο, ναι, ρίχνουμε και το blitz. Ρίχνουμε το blitz, για να και συνάντησε και σίγουρα ότι έχει κάνει κάτι. Αλέκο, τους έχω όλους στα χαμηλά. Έχω πάρει το focus μου. Έρχονται, άμα δεις από πίσω το τερνάκι του τρόμου που έχω. Έλα Έχω από το εδώ, λάκι τρόμο. μην μπεις εκεί μέσα. Ωραία, το ξέρω. Μαλάκα, δεν πετυχαίνει τίποτα. Τίποτα. Πάρε μου τώρα, μην πας σε πάρε διάολο στο παιχνίδι. Έρχομαι. Στο 10 αυτό. Δεν ξέρω αν θα μπορέσω να βοηθήσω ρε μαλάκες. Θα περώνω λίγο μέχρι να το πάρω. Μαλάκα είναι 8 άτομα. I know. Down ένας. Down κι άλλος. Κι άλλος. Και άλλος... Κηδεία. Έπεσα. Έχω 3 νόκ. Βάζει medkit ένας. Γαμώ τα medkit του παραλίγο να με φάει. Έλα, Μαλάκα τι τους κάνουμε γάμο. Άντε, φλακ. Εντάξει, βγήκαμε και out of combat. Μαλάκα τι κηδεία έχουνε φάει καημένοι. Καθόλου καημένοι. Συσσαγωγικά καημένοι ρε μαλάκα. Λιτσερόνια Εγώ είναι. λετζίταμε
Αν Ξέρω, έπαιζα είναι και 8 στατιστικά 8v3 στοιχεία και το καθένα. έχανα, θα έκανα. Αλλά αν ήμουν στο team τους αυτή τη στιγμή και έχανα 8v3, θα έκανα uninstall το game. Και τώρα δεν σηκώνονται έτσι, βλέπεις τα cover. Πω, Περιμένω να το πάρω και να τους χύσω εδώ πέρα. Δεν σηκώνονται τα cover απλά. Πετάνε τα σουκα mines, ο άλλος έχετε από πίσω τώρα. Έχω πεθάνει. Όχι, δεν έχεις πεθάνει εδώ, φίλοι. How you man not to kill me. Bots Τον έχεις player. εγώ, τον έχεις εγώ από Έλα, μακριά. βάρε και σπίδα μου όλα. Μαλακά, ο άλλος μόλις βγήκε, με έδωσε κατευθείαν. Αυτό ήταν όλα σπίδα, γι' αυτό ζήσα. μαλάκα βγαίνουν και από το safe house επάνω το checkpoint. Ξανανεβαίνουν προς τα πάνω. Όχι, γαμώ το σπίτι, από πού ρε πούστη μου. Τον έριξες ωραίος. Κι άλλοι είναι Μίτσο. Κι άλλοι 3 είναι. Σου έρχονται. Είναι άλλοι δύο, άλλοι δύο. Ο ένας δεν έχει unbreakable. Το σηκώνουν. Έπεσα. Σου έρχονται τα σούκα μάιν, τα λέγω πρόσχε. Έχω μπροστά σου. Δύο έφαβες είναι πάνω σου, Άλεξ. Έχει βάλει medkit ένας πρόσχε. Έλα εδώ, θα σε καλύψω εγώ. Όχι! Έχει άτομο μπροστά, δεν τον είδα. Βάλε, φεύγουμε. Ναι, Πάρα ναι, πολλές φορές. Α, τυχαίνει. παίρνουμε. Α, βασικά, ναι. Το ένα την προσκόλλησε. Και οι δύο λίγο 3 άτομα. Ωραίος εδώ πες το μάτι. Πόσους έχετε ντυζιπολίσει εκεί πέρα? Αρκετούς Πάμε πάντα. μέσα. Έτσι πολλές είμαστε. Έχουμε ξεκινήσει με δύο... Πάντα 4 άτομα παραπάνω από εμάς θα είναι, δεν υπάρχει περίπτωση να μην είναι. Ή 3 ή 4. Να καλώς το παιδί το Enormous, λέμε που είναι το παιδί το Enormous. Το Enormous Sandwich. Έριξα ένα. Μαλάκα, Αυτό με το pestilence έριξα. Θα πουσάρω λίγο πιο μπροστά. Έριξα το citron. Θα παίζω πάνω στο Έρχομαι sniper. κι εγώ να φάω λάβα. Flashbang. Αν με βάλει. Πάει το sniper. Τι έγινε τεράστιο Μυρμήκη? Μέσα το τέτοιο το βαρούσες. Ναι ρε. Ετοιμαζόμαστε Πάμε. για όπνο, ναι. Να μας κλείνουν σιγά σιγά. Eastern extraction. Κάποιος φαρμάρει στο server, μαλάκα. Είναι απίστευτο. φαρμάρουν με μέντο λογικά. Όχι ρε, μόνο citron έχει με μέντο. Πώς αισθάνεσαι που ξαναφαρμάρεις το citron και στο Division 2? Τον έριξα το citron. Το ευχαριστήθηκα μαλάκα να ξέρεις. Τον πετύχαμε χτες, φαντάσου, και παίζει μαζί του ο Γιάννικος. Του λέω... Τρέχω προς τα πίσω ρε. Δεν μας ξέρει εδώ πέρα το fight. Γιατί όχι, 2 άτομα είναι. Μόνο. Μέσα εμείς 2 άτομα είναι. Λαγκάρι ρε μαλάκα αυτός εκεί στο cover. Τον έριξα το citron. Ποιος καλή πάλι extraction? Το boost, τώρα το καθάρισα. Αυτό από πού Δεξιά. το έφαγες? Το δεξιάρι. Κάμισο σκοπίδι. Εντάξει, πάντο παιδί δεν είναι το RPM weapon το θέμα, είναι ότι... Ναι, Είναι χάσιμο τέτοιο, είναι χάσιμο damage πάρα πολύ. α, πάλι σε κάνει, έχει τέτοιο τα βάζεις στο μέσο, όχι... Όχι, είναι ένα vector το βάζεις στο measure και κολλάει. Γιατί εγώ το σε ανεβάζεις για 500 RPM. Και κολλάει να το βάλεις. Παιδες, άμα βρείτε κανένα carbine σε έναν καλό. Το κρατήσουμε, ναι, ξέρω. Γιατί του πιστεύω. Εσύ, Εκτέλειο δεν έχω, όχι, έχω μέτριο.
Βγείτε. Είναι έξω απ' έξω λόγο. Πώς έγιναν That's- μάχα, that's ρε μαλάκα. probably- Τι λες, ρε That's μαλάκα, probably τους high, έχουμε. έτσι. Το ξέρω. Θα τους κάνουμε τη χάρη. Πριν βαρούσανε. Θα τους φάμε. Δεν έχει, μόνο νόξικους έμεινε. Και ένας από πίσω. Αυτός είναι φίλος του. Μια χλέπα Το έμεινε. παιδί. Θέλω να πέσω πάνω του. Εμείς δεν κάνουμε φιλίες εδώ. Πού θα πας ρε brother, πάνω μου θα βγεις. Τέλειωσε. Το πήρε ο άλλος ρε μαλάκα. Αλλεργία έχουνε, ναι, στο aim έχουν αλλεργία. Εδώ είναι. Εδώ στο 1v1 το κάνουν πολύ του. Κρατάς ένα distance μέχρι να πετάξεις το grenade και προχωράνε και έρχονται δίπλα για να βάλεις. Χύνονται. Έριξα Από έναν. πίσω τους. Τον σηκώνουνε. Πάει ο άλλος. Φοβερό manhunt. Nice manhunt guys. Very nice. How are you? Έχουν κάτσει όλα στα cover, έτσι. Το είδες. Θα καθόντουσαν. Αλλά με βαρούσαν το turret από εκεί πέρα, απλά κάνουμε. Ω, τι μάζεψε ο Σιτρόνε. I'll play Lotto. Όσοι τρώνε. Άτομο. Let's go clear it, we are 2 and they are 6-7. Let's go clear it. Πετάω εγώ αυτή τη γέφυρα εδώ πέρα. Δεν μπορεί να έρχεται. Τρώω πολύ... Ah, from the start. Dead. Έχω ρίξει 3. Το είδα. Σου αρέσει το αποτέλεσμα και στις Pestilence. Σου αρέσει. Όχι ρε μαλάκα, παραλίγο να ρίξει το τέταρτο. Τον έριξα. Τον έριξα εγώ. Τον έριξε εσύ, ελάτε σηκώστε με. Είναι 3 τέτοια πεθαμένοι εκεί κάτω. Είναι σε down safe. Έχουμε και από πίσω μας, έχουμε και από πίσω μας κι άλλους. Άλεξ από πίσω. 3 είναι εδώ. Στο Άλεξ. Έριξε Πίσω, ένα. πίσω. Τέλος. Εκεί. Ω, sorry. Έριξα 2. Αυτή η ιδέα ήταν. Καλά. Άστο, μην ασχολείσαι με τα χέρια εσύ. Στο σηκώνει το Σιτρόνε το σκουπίδι. Breaker δεν έχει unbreakable. Ο άλλος παίζει Nemesis ο Breaker. Έπαιζε Nemesis. Είμαστε. Με φάει τα πάντα, μπρε. Κωνσταντίνε, είμαι μαζί σου. Τον έριξα το healer, μαζί σου. το skills. Nice. Πρώτα το δικό που είναι. Είναι εκεί, παίρνει τσιπούκες. Έλα, τον αφήνεις στη κούρφα εδώ πέρα, στα μάξι είναι. Εγώ το πετύχεις από εκεί. Όχι. Από πίσω ένα ζύγι. 2 είναι. Ο Ζικ δεν πρέπει να έρθει ποτέ στη γέφυρα πάνω γιατί παίζει sniper. Είναι μόνο 2 από τους AFK. Οι άλλοι είναι 4 group και σίγουρα έχουν. Μη! Όχι, θέλω να το κατεβάσει ρε μαλάκα. Πέταξα τη μαλακία. Alt F4, ο Δημήτρης. Μαλάκα, ναι, δεν γίνεται. Δεν θα κάτσω μαλάκα χαλάσω με ψυχολογία με αυτά τα πλάστα. Τουσάρι με την ασπίδα λοιπόν. Έχεις κουμπιλιαστεί ρε. Παίζουνε με ασπίδες μαλάκα. Και από όλα αυτά, βλέπεις έτσι. Ναι, το έχεις διαλύσει και παρόλα αυτά τρως τα μπλίδ έτσι. Το μπούσου του. Πώς είναι Δεν εδώ. νοιάζει. Δεν νοιάζει το game. Α, τώρα αυτό πως δεν...
Πάλι πέταξε στην Gear 5. Μαλακία. Really? Τι παίζει τώρα, Glass Cannon? Άλεξ, τρέχα προς τα πίσω. Τον ήπια. Εγώ ακόμα bleeder. Εμείς σοβαρά είναι Glass Cannon, μαλάκα, για πολύ damage, δεν γίνεται αυτό. Στο server που παίζαμε με τον Alex, ήμασταν δυο μας, έτσι, και ήταν 6 άτομα απέναντί μας, έτσι. Λουπάδες και οι 6, και οι 6, noobs, τελείως. Δηλαδή πέφτανε, μαλάκα. Παίζανε, λοιπόν, για να θα σου δώσω παράδειγμα. Τέτοιο, έχω μείνει στο checkpoint μέσα. Έχω μείνει πάνω σε ένα tower, οι άλλοι δύο, μία διάνα από αυτούς έχει πάει rogue. Και έχω κολλήσει πάνω σε ένα από αυτούς τους φλούγους που έχουν decoy. Πετάω τον decoy, κάνω roll έξω τον πύργο και τον κάνω flag. Έχει καθίσει, δεν με έχει δει, κάθεται και παράει τον decoy, έτσι. Ενώ ξεκάθαρα με είδε και έκανα roll και έφευγα. Ήρθε από πίσω, τι έκανα. Όχι, μα μαλακίστηκα εγώ που θα κάνω μια βολή που δεν γινόταν και πρέπει να την κάνω. Αυτή είναι τελείως άλλο, έτσι. Αυτή είναι cancer Το άφησα εγώ. to the bone, μαλάκα. Πω πω, ούτε μια βολή δεν με έριξε. Come budget, come. Baguette cam. Πρέπει να τους βρω κάποια στιγμή να τους βρούμε να τους κάνουμε ένα ωραίο σάντουιτς. Κάποια στιγμή θα What κάτσει happened, μας, δεν Baguette? μπορεί. Why you die, Baguette? Έλα, σύγχρονες. Έλα, τον έχεις. Έχεις σκουμπιαστεί. Έχει πεθάνει και το ξέρει. Έχει πεθάνει. Ναι, κάτσε να βαράς το μπομπάκι. Ευχαριστώ, μπομπάκι. My friends. Πάρε και το φίλτερ. Baguette? Play you floor, Baguette. Και θα πει στο φίλο του τώρα αυτό. You shouldn't have insulted my mom. Γαμούν τα ποτέκια. My mom. Fuck. Γαμούν τα ποτέκια. Oh? No, aimbot, no cheater. Γεια σου Γιώργο. No, cheater. Me cheater? No, I aimbot only. Εγώ μπήκες τόσο stealth και μέσα στο γαμμένο το server. 20 euros you want, aimbot? Και έχεις ζήσει κιόλας, έτσι. Easy. Με είπε cheater. Με είπε cheater. Cheater. Ποιο μαλακιστήρι. Ένας, δεν ξέρω. Ποιο Cheater. μαλακιστήρι. Cheater. Cheater. Τσίτα. La chita. Le cheater, le bouton. Cheater, bouton. Τι κάνει ρε μαλάκα. Μια χλέπα είναι. Τι κάνει ρε μαλάκα. Τι κάνει τα σκουπίδια ρε μαλάκα. Είσαι θεός. Τσουτσου, σου ψέαν. Τσουτσου, έτσι να μην βλέπουμε τίποτα. Όχι ρε μαλάκα. 4 από τη μία, 4 από την άλλη. Έρχονται κι άλλοι. Κι άλλοι έρχονται. Εντάξει. No honor. Και δεν αυτό είναι ότι φοβούνται κιόλας 2 άτομα. Φοβούνται τα 2 άτομα. Ωχ, μαλάκα, έχω. Παπατάς. Πώς πάει. Α, σκότσα You το blind? μάθημα. Don't see me? In Papatam. Διονύση, γάμισε το ρε μαλάκα, ο άλλος παίζει με βάλει μάσκα. Τι είναι? Παίζει με βάλει Τώρα μάσκα. πλησιάσει. What? Sniper. Όχι shotgun, μονόβολο. Από πίσω, πάλι την κόκκελα από πίσω. Μαλάκι. Όλα τα νουμπίστικα τα build που υπάρχουν σε αυτό το μετά. Σαν the fuck you trash, you play one shot shotgun, you play. Yeah, cry. Χωρίς Arab you fucking ρωσική. Έτσι σάντουιτς. Ωραίος. Μας λέτε και Άραβες. Εμείς είμαστε Άραβες. Baguette, my friend, baguette.
Bye-bye account, блядь. Why? Why account? Bye-bye account. Fucking no, bye-bye account. Fuck you. Checkpoint. You are receiving damage from two players, idiot. Don't accuse other Why players. bye bye account? I want my account. Και βλέπει μαλάκα ποιος τον βαράει, το τι γίνεται. Λες, Πίτσους μαθαίνεις, ας το silence eater, μαλάκα, γελάμε. Αυτό δεν πρέπει να... Nice cheats. Κωνσταντάιν, why Για you να hate έχω βίντεο, εδώ κοντά είναι. Thank you. Thanks for this. Έτσι εγώ να Thanks for πάω. the video. Ubisoft. Send Ubisoft. Θα πάρει το... αυτό μάζεψες μισή του λέει, σχολές. Bye-bye account. Αυτόν τον check πρέπει να φάμε. Τον ξέρεις, ναι, δεν το ξέρω, ναι, γίνει κατευθείαν και focus πάρε σε αυτόν. Φεύγει, πάει κλανιά να φύγει. Πάμε, Για να πάει πίσω, πάμε, είναι. Πού είναι, δεν τον βλέπω. Πάμε, ρίχτε το. Έβαλε μέτκι το άλλος. Μέτκιτους. Απίστευτος. Απίστευτο. Easy quantity. γάμο το. Cry. Cry, Yuduski, cry. Fuck you. Ρε μαλάκα, Μαλάκα, κάνει. τρέχει ο πούστης ρε μαλάκα. Τρέχει σαν αδερφή τρέχει. Έρχονται, τρέχα. Πεις το μαλάκι. Ωραία αδερφή με το Chem Launcher. Κάνε το λίγο. Μωρή πουτάνα. Μόλις και έχει Chem Launcher. You cheater noob. You cheater noob. You cheat. No cheat, only aimbot. Account. Bye-bye account. No aim. I think But I saw yes, yes, bye-bye account. Bye-bye. Don't forget, send video to Ubisoft. Fucking pussy. Send video to Ubisoft. Krimovic. Αυτό το check με τη μία. No video, okay? We close hack. No video λέει εκεί. Με τις πουτάνες. Πάμε σε άλλο Ω, σερβερ. έφυγε αυτό και εσύ. Μαλάκα κάτσω εγώ να... Κάτσω εγώ να Έλα. ξαδευτώ. Μπορώ να μου πετάει φωτιές. Παίζει ρε μαλάκα, 1,9 παίζει αυτός, τι παίζει. Nice cheat. No, You fucking know. no video, okay? Pussy. Γράφει ένα κέφαλος κάπου μέσα. Pamoika, you die, Pamoika. Pamoika, bro, malaka. You think that I'm Russian? Why you say Pamoika? Wait a minute, because I fuck your mother now. Wait a minute, because I enjoy. Wait a minute, please. Wait a minute. No, I fuck your mother. You don't fuck me. Fuck your mother. Νάτα. Μαλάκι. Why you die? Why you die? Easy no, on the floor. Easy. Yes. Και μες στα τούρια τι γίνεται. Τι μαλάκι. Αφού σπαστήκατε. Pamoika Grek. Why you die? I say fuck your mother. How I play to fuck your mother? How that possible? How is that possible? To fuck your mother and to play? It's not possible. Fuck you. Δεν θέλω. What pussy? You pussy. What pussy? Learn. Άλεξ τι παίζει. Σπόντερ Vigilance παίζει. Ρε φίλε. Μαλάκα έχει πουτσομπίλ, ειλικρινά έχει πουτσομπίλ. Όχι, το νομίζω βρίσκω το άλλο. Όχι, άκυρα. Ήρθα 15 μέτρα. Νόμιζα με έριξε άλλο το μαλάκα με το killer και τότε τρελάθηκα. Δεν παίζει. Ναι. Ιδέτο. Why you
Με sniper. Man, it's 1v1. Пола, блядь, кого пидорас, блядь. Пола, блядь, я смотрел, да Сука, нахуй. броню. Сука, нахуй. Конченый моей, что хуй пойми. Курва, курва, yes. Помойка. Λέω μια στιγμή το κοίταξα, λέω μπορεί να και να έρθαν. Εγώ τους περιμένω πάντα. Μαλάκα, τι εγκαιτήρι αυτό. Βρέκα, μαλάκα, ο ανέλπιτς καλώς. Καλώς τα παιδιά. Other way. Εγώ πάντα είμαι έτοιμος για να έχω μια αιρεκή The other έξοδο. way, the Και other το way. σκέφτομαι αυτά τα σκουπίδια. Τι! No balls. Κώστα, Κώστα, γιατί τσιτάρεις. Έτρωγαν headshot επειδή είχα καμπερώσει σε ένα κοντέινερ πάνω και απλά ερχόντουσαν και προσπαθούσαν να με πικάρουνε ρε μαλάκα και είχα το advantage. Επανέλθα στον πούθο τους, με πικάρανε και πέφτανε. Και γράφανε, μου έγραψε κάποια στιγμή ένας go to PV λέει. Έχουν μαζευτεί κι άλλοι τώρα. Μάρα και αυτή healer, αλλά να δούμε θα τους βγει. Μπα, θα φάει καμιά σταμπριά ο healer επειδή θα πικάρει κατά λάθος. Έδωσε τη στεμπερικά στο χείρο του, κάτως. Είναι η ευκαιρία να ρίξουμε ένα... Όπο μαλάκα! Θερμάκα. Καμότο, δεν μπορείς να τελειώσεις. Πούστρικο game ρε μαλάκα. Μην πικάρετε τώρα με το πάλι. Κάποιος πρέπει να πέσει σνάιπερ από αυτούς, νομίζω. Όχι, όχι, κανένας. Όλοι με φωτιές. Φωτιές. Βάλε το μεταλλάκι στις κανονικές. Πουσάρει ένας. Σταμά. Ψάρω το healer τους. Δεν είναι ανάγκη να ψιλοπουσάρεις. Μαλάκα. Τι κάνει ρε. No dealing with a healer, no. Αυτό είναι PvP μαλάκα. Έχω πάει παίζω και μαζί τους. Αυτός ο Αλεξάνδερ είναι τέρμα κόλλο. Καταρχήν είναι τελείως ρατσιστής. Μιλάει ο Κώστας τώρα για ρατσισμό. Εγώ θέλω ρε μαλακίες. Είναι και λέμε μαλακίες. Αυτός όντως μιλάει. Γι' αυτό γελάω ρε μαλάκα, δεν μπορώ. Είναι να θυμηθώ τα generating κορίφλα, τα Muslim νίκια. Σατ νίκια. Τα Filipino slave. Φιλιππίνος στην έρη, δηλαδή ό,τι και όπου και να βάλεις, αλλά δεν πιάνεται. Σε λέω δεν είναι, μαλάκα με το ανεβάζει το βίντεο θα μείνει ένα δευτερόλεπτο στο πάνω. Θα κατεβεί από το κώδικα το YouTube, θα φάει όλα τα report θα φάει. Να δείξεις τώρα ότι δεν υπάρχει τώρα και θα γίνει κάτι, ας πούμε. Ένας ψάρι. Βλέπω το πελαράκι. This is content. Sexual content μέσα από πάντα. Τι έκανε ο άλλος? Τι κάνεις? Τι έκανε ρε μαλάκα? Τι πρέπει να το μπροστά. Ωραία καλά. Τι έκανε? Τζάμπ μπροστά έκανε και ψόφισε instant. Ψάρετε, ψάρετε. Ναι, ναι. Κάτι άλλο θέλω να κάνει μάλλον. Από πίσω. Δεν έχουν... Από εδώ περνάνε σφαίρες, έτσι. Είναι κάδρα εκεί. Αυτοί δεν το ξέρουν. Τι κάνει αυτός τώρα μαλάκα? Τι κάνει? Μας δίνει δωρεάν kill. Μίλησιος. Είναι feeder, ξεκάθαρα. Καθώς άλλος είναι feeder. Αυτοί έχουν φρικάρει τώρα που δεν μπορούν να παίξουν fight τέτοιο μέσα στη μάπα. Ναι, ναι. Όπως και πολλά άλλα group. Αυτό που είναι αλλεργία στο aimer, μαλάκα αυτή.
Τίμα. Έχω βγάλει το EB, παίζω με το Falcon. Πώς αρέσει. Σε εδώ, τίποτα. Είναι 2 ρε. Ποιοι δύο, Πάμε, ένα έλα. sniper είναι. Μου λέγεις πάνε, το γίνει λέει, η RP είναι sniper. Focus ρε. Focus. Μες στη μούρη, μες στα μάτια. Δεν θα πιέσει ποτέ, οπότε χαλαρά εδώ πέρα. Είσαι έξω από το δρόμο, μαλάκα. Κακός είσαι εκεί. Μαλάκα τι κάνει, δεν σε πει. Και είμαστε όλοι στο ίδιο σέρβερ παρόλα αυτά, έτσι. Απλά δεν είμαστε σαν ομάδα. Και τώρα το ίδιο, είναι εκεί ήμασταν ομάδα, έτσι. Ήμουν rank 50 και τώρα είμαι rank 5. Ωραία. Και είσαι μόνος σου, σε ένα σέρβερ μόνος σου, έτσι. Είμαι μόνος μου στα... Ήρθαν πρώτα. Ο Φούτσος είναι Φούτσος. Κάτι να υπάρχει. Χάικο. Πώς θα ξυπνήσει. Άντε μαλάκα, έσπαγα τέτοιο. Μαλάκα. Τι έχουνε κάνει ρε μαλάκα, δεν σε εδώ τα παλικάρια. Δε. Έλα, μαλάκα από το στάγκερ να πούμε και θα το πιάσω. Κι άλλος είναι. Amazing glitching build. Έχει φύγει, στην πίεση. Easy. Don't play this game again, okay? Fucking Traskans. Easy. Fucking Traskans. Easy, say to your mother, I'm easy, okay? Fucking easy, you fucking Traskan. You fucking Traskan, easy. Rank 50, okay? Fucking easy, you fucking Traskan. Fucking Traskan. 74 from Patron the other time. Έχουν γίνει όλοι ρολ πάνω στο Body set, nice. Shoot man. Πώς κατάφερα και τον έφαγα κλικ με μείον ένα talent και μου ξεκίνησε πρώτο. Ρε φίλε, ήταν εκεί τα σκουπίδια. Τι να βρει μαλάκα, όταν έρχονται με μόταρ και δύο ασπίδες, τρεις ξέρω όπως παίζανε, τα λέει όλα. Μαλάκα. Οι ασπίδες τώρα φέρνουν αέρα πάρα. Αυτό που παίζει σε ζήμος, Alex έκανε revive, ρε. Οκ. Transfer. Φερώσεις κάλμα, αλλά Έχουν γίνει ροκ πάνω, δεν μπορούν να σκοτώσουν τα νουμπάκια. Νομίζω ότι τα έχω στο λογικό στράκτα πλέον. Πού έχουν γίνει rogue, ρε. Πάνω μου. Πού είσαι. Προσπαθώ να ξεφύγω. Πολύ άσχημο για σένα. Καθόλου άσχημο φίλε, όντως. Πολύ σαν. Μου ευχαριστμένο, φερώσεις κάλμα. Άλλη ψηλότερο δεν είναι καθόλου άσχημο. Δεν τους κάνει ο παπάς. Δεν κράτη. Άμα δεν είχα κολλήσει εκεί. Yes, my bro. Play big shields with Vanguard because you cannot even survive in long distance. Yes. Πάμε, τους άρετε. Ναι, και λες, τα έλεγα για αυτόν συγκεκριμένα, του ήταν μυαλό μπουζούκι. Ναι ρε, στα ανοιχτά. Ποπρίζεις fyrir αυτό που έκανες. Βεβαίως τους ξαναγαμίσετε τα φρέκια. Τους άρετε. Για τις κουτίδια.
Μαλάκα. Μάκα τρέχει, έχει πάρει ήδη τέτοιο. Ήδη τρέχει. Δεν τον χάλασε καθόλου εκεί. Μαλάκα, τι βόλη ήταν αυτή ρε Κώστα. Έλεος ρε, τους έχεις βιάσει τα μάτια. Why you calling me aimbot, my friend? Shut up. Έρχεται σε σένα. No Θωμά. aimbot, no aimbot. Δεν ξέρω που είναι ρε. Στο extraction. Δεν τους ιδέα δεν έχω κάνει ένα κύκλο. Stupid aimbot. Ναι. Α, να και το Threat Patrol. Έφαγα παλμό. Και το El Patrol λέει. Πρέσω. Όχι, δεν βγαίνει ασπίδα. Hello? What? It's okay, it's okay. Checkpoint, yes. Δικό είναι. Pestilence. Stinger. Όχ, να οι φωτιές. Why, my friend? Κοίτα εδώ ρε μαλάκα. Defender ακούω. Ακούω φωτιές ρε. Έβαλα φωτιές ήδη. Στο διάλο. Τόσο γρήγορα ρε μαλάκα με τις φωτιές. Θα μάθουμε σύντομα. Stinger, high. Τα πουστράκια. Πρόσεχε στο πλάι, πρόσεχε στο πλάι. Όχι, δεν μπορώ να σπλιτάρω! Είμαι ακόμα στη φωτιά ρε. Γαμώ το ξεσταύρι πουτάνας γε με το bleed. Πουτάνας παιδί είπαμε. Πουτάνας παιδί. Το λέει πιο καλά ο Μανολούς. Πουτάνας παιδί. Μαλάκα έφαγα το bleed και πήγα να το πουσάρω και δεν μπορείς να κάνεις sprint. Φάγα bait. Σκληρότατο bait. Άλλοι θα πείτε να παίξουμε ή όχι. Καλά εντάξει, θα με φάνε το turret. Όχι ρε Θώμα! Πάτσε το μέχρι εδώ πήρα ρε. Η άλλη ακόμα είναι εδώ ρε μάλλον. Έχουνε πάρει kill. Σοφία του δικό ρε. You are a fast checkpoint man. Ναι, καλά. Έχουνε παλμό. Με βαράει τέτοιο ρε μαλάκα τύπη. Πουσάρουνε πάρα πολύ. Σοβαρά. Κάλυψε με. Μαλάκα είναι όλοι! You should invite me. You should invite me. Okay. Θεός. Δεν μπορώ, κολλάω ρε μα. Ένα hit. Ωραίος. Κόλλησα ρε μαλάκα στο τείχο. Θα γίνεις τέτοιο τώρα. Θα είμαι από πίσω τους όμως, έχω βάλει decoy. Εγώ συνεχίζω και τρώω παλμό. Έχω τον Φλότσε εδώ πέρα. Θα το τρέξω, τι να κάνω. Σε περιμένω, τι στο διάλογο να κάνω. Yeah man, but have problem with my play now. Έριξα δύο. Βεβαίως. decoy. Γιατί δεν βλέπω τίποτα στο visor. Τι έχει γίνει με το και άλλοι ρογκάδες και έρχονται πίσω από την πλάτη μου. Κάνω support εκεί που είσαι όμως. Yeah. Just wait a minute. Μου τελειώνει το decoy ρε. Just wait a minute. I will accept your... Incoming dark zone drop.
Όχι ρε μαλάκα μου, Ναι, τελείως τώρα θα τους θετικό. γαμίσουμε όμως. Έχουμε πάνω, έχω σένα. Ω, ένα περπατικό, όχι, please, όχι τώρα. 2 δευτερόλεπτα και φυγόη. Πρόσεχε, snipe. Δεν προλαβαίνω, με έριξε φωτιά ρε μαλάκα το μουνί. Ξέρει, Με έριξε.